Περιβάλλον, ανταγωνισμός. Ο καταναλωτής ξύπνησε και δεν παραμυθιάζεται από τα πολλά λόγια. Θέλει ουσία, αξιοπιστία, φερικιότητα, τεχνογνωσία, οργάνωση, εμπειρία, εγγυήσεις και καλή τιμή. Η εταιρεία μας διαθέτει όλα τα παραπάνω. Έτσι λέει με εικόνες και έργα ό,τι έχει να πει. Τεχνίμων είναι ο νοήμων τεχνίτης. Τεχνίμων είναι η τέχνη μενού. Τεχνίμων είναι το σύνολο των αρχών και των ποιοτικών μας στόχων. Στα φωτοβολταϊκά στέγης, ο τεχνίμων είναι οργάνωση, τεχνογνωσία, εμπειρία, εγγυήσεις, πιστοποιημένη εγκατάσταση από την TUV Austria Ελλάς. Ασφάλιση εγκατάστασης και εισοδήματος από την Generali. Εγγύηση ελάχιστης απόδοσης για 2 χρόνια. Επίβλεψη και συντήρηση εγκατάστασης για 2 χρόνια. Όλα τα παραπάνω για σύστημα 10 kW από 15.900 ευρώ πλέον ΦΠΑ. Δεδομένα λοιπόν και όχι λόγια. Στοιχεία και όχι υποσχέσεις. Αυτά συνιστούν το πρόσωπο του Τεχνίμων. Γι' αυτό στον Τεχνίμων σας κοιτάμε στα μάτια.